Η εταιρεία Thermoston είναι στην ευχάριστη θέση της παρουσιάσης των νέων της προϊόντων των αναλλάξεων αέρα Ventola. Ο αναλλάξης αέρα Ventola αποτελεί την ιδανική λύση για όσους θέλουν να μετατρέψουν το απλό τζάκι σε ενεργειακό, αυξάνοντας έτσι τις επιδόσεις του, χωρίς να επιπλέον μετατροπές και έξοδα, αφού ο αξεσουάρ προσθήκης διαθερείται εύκολα από την ευθεία. Αποτελείται από δύο μέρη, τους 5 αναξίδωτους σωλήνες εξαγωγής αέρα και το βεντιλατέρ. Οι σωλήνες εξαγωγής αέρα πρέπει να εξέχουν τουλάχιστον 3 εκατοστά από τη μέθοδο του σερκιού. Η κινητή βάση ή προφυλακτήρας πριν το πέσει στην ξύλα πρέπει να έχει τέρμα μπροστά ώστε να πατάει σταθερά το σύνολο των σωλήνων. Το βεντιλατέρ πρέπει να κρέμεται εξωτερικά του τζακιού ώστε η σχάρα από το κάτω μέρος της να τραβάει ελεύθερα τον αέρα από το εξωτερικό μέρος της ευθείας. Και απαραίτητα πρέπει να τίθεται πάντα στη λειτουργία πριν ανάψει τα ξύλα. Τώρα θα βάλω φωτιά στο τζάκι. Καθώς τα ξύλα καίγονται, ζεσταίνονται οι σωλήνες και έτσι ο αέρας με τη βοήθεια του βεντιλατέρ εξέρχεται ζεστός. Αποτελεσματικά και γρήγορα μπορεί να ζεστάνει τον ενιαίο χώρο σας. Το βεντιλατέρ με κατανάλωση 45 W έχει τη δυνατότητα παροχής ζεστού αέρα 225 κυβικά μέτρα ανά ώρα, καλύπτοντας 3,5 με 4 μέτρα απόσταση. Όπως βλέπετε, η θερμοκρασία του αέρα ανεβαίνει τάχιστα. Σε ένα λεπτό έχει φτάσει το θερμόμετρό μας τουλάχιστον 60 βαθμούς Κελσίου, λόγω της άμεσης επαφής του σωλήνου με τη φλόγα, με μέγιστη θερμοκρασία στους 100 βαθμούς Κελσίου.